Κάθε Δευτέρα στις 9 π.μ. έστελνα στους γονείς μου $700 χωρίς αποτυχία. Ήταν ο ήσυχος τρόπος μου να κρατώ την ειρήνη, να προσποιούμε ότι ήμασταν ακόμα οικογένεια. Αλλά την περασμένη εβδομάδα, παρέλειψαν τα γενέθλια της κόρης μου. Ούτε τηλεφώνημα, ούτε κάρτα, τίποτα. Όταν τελικά ρώτησα γιατί, η φωνή του πατέρα μου ήρθε κρύα και σταθερή. Το παιδί σας δεν σημαίνει τίποτα για εμάς. Για μια στιγμή, δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Δεν αντέτεινα. Δεν έκλαψα. Απλώς άνοιξα το τηλέφωνό μου, τρέμοντας, και άρχισα να τους κόβω. Πληρωμή μετά από πληρωμή. 40 λεπτά αργότερα, το τηλέφωνό μου δόνησε ξανά. Και αυτό το μήνυμα άλλαξε τα πάντα. Για 8 συνεχόμενους μήνες, οι Δευτέρες μου άρχιζαν με τον ίδιο τρόπο. Καφές, κουρασμένα μάτια και μια μεταφορά $700 στους γονείς μου ακριβώς στις 9 π.μ. Δεν ήταν αγάπη. Ήταν συνήθεια. Ίσως ενοχή. Ίσως ελπίδα ότι αν συνέχιζα να δίνω, θα με έβλεπαν τελικά όχι ως λάθος, όχι ως την κόρη που τους απογοήτευσε, αλλά ξανά ως οικογένεια. Μετά από τις νυχτερινές μου βάρδιες, καθόμουν στο τραπέζι της κουζίνας με το λάπτοπ ανοιχτό, με τα σχέδια της Άβα κολλημένα στον τοίχο δίπλα στους λογαριασμούς. Πληκτρολογούσα τους ίδιους αριθμούς κάθε εβδομάδα, μετά κοίταζα το μήνυμα επιβεβαίωσης που αναβόσβηνε στην οθόνη σαν παλμός. Δεν μπορούσα να σταματήσω. Πληρωμή αποσταλήσα. Η μητέρα μου ποτέ δεν με ευχαρίστησε. Ο πατέρας μου ποτέ δεν το ανέφερε. Αλλά όταν το αυτοκίνητό τους χάλασε, πλήρωσα το μηχανικό. Όταν ο λογαριασμός ρεύματος ήταν ληξιπρόθεσμος, τον κάλυψα πριν καν ρωτήσουν. Δεν ήταν γενεοδωρία. Ήταν επιβίωση. Το να τους κρατώ ήρεμους σήμαινε να κρατώ την ειρήνη. Η Άβα δεν καταλάβαινε, φυσικά. Νόμιζε ότι οι παππούδες τη ζούσαν μακριά, όχι μόλις 30 λεπτά από την πόλη. Μπορούν να έρθουν στην παράσταση χορού μου, ρωτούσε, περιστρεφόμενη στο σαλόνι με τη γυαλιστερή φούστα της. Χαμογελούσα, καταπίνοντας την αλήθεια, και έλεγα, ίσως την επόμενη φορά, γλυκιά μου. Αυτή έγνεφε, πιστεύοντας με. Τα παιδιά πάντα πιστεύουν. Κι εγώ πίστευα κάποτε. Πίστευα ότι οι γονείς τελικά μαλακώνουν, ότι η περηφάνεια ξεθοριάζει, ότι η αγάπη βρίσκει το δρόμο της πίσω μέσα από τις ρογμές. Φανταζόμουν ακόμα και ότι θα καθόντουσαν ξανά στο τραπέζι της κουζίνας μου, κρατώντας τα μικρά χέρια της Άβα, λέγοντας τις ιστορίες για όταν ήμουν στην ηλικία της. Αλλά κάθε τηλεφώνημα με τη μητέρα μου θύμιζε πόσο μακριά είχαμε φτάσει. Μου μιλούσε σαν να ήμουν υπάλληλος, όχι κόρη. Η φωνή της πάντα κοφτή και ακριβής. Μην ξεχάσει να προσθέσεις τα ψώνια αυτή την εβδομάδα. Τα χάπια χολυστερίνης του πατέρα σου τελειώνουν. Κάποιες νύχτες άκουγα την Άβα να μιλάει στα κούκλες της, δίνοντας τους ονόματα, γιαγιά, παππού, μαμά, κάνοντας τους να αγκαλιάζονται, να γελούν, να μοιράζονται μπισκότα. Το να την παρακολουθώ με έκανε να πονάω στο στήθος. Έχτιζε την οικογένεια που επιθυμούσε να έχει. Έτσι, όταν ήρθαν τα γενέθλιά της, έκανα τα πάντα. Σαπουνάκια, μπαλόνια, λεμονάδα και βάζα. Ακόμα και ένα φτηνό, φουσκωτό κάστρο που βρήκα μεταχειρισμένο. Περιστρεφόταν στο ροζ φόρεμά της, με τα μαλλιά πλεγμένα σαν της Έλσας, τα μάγουλα της κοκκινισμένα από ενθουσιασμό. Νομίζεις ότι θα έρθουν αυτή τη φορά, μαμά? Ρώτησε, κοιτάζοντας μέσα από τον φράχτη καθώς οι καλεσμένοι έφταναν. Δίστασα, αναγκάζοντας τον εαυτό μου να χαμογελάσει. Ίσως, μωρό μου, ας περιμένουμε λίγο ακόμα. Αλλά βαθιά μέσα μου, ήδη ήξερα. Μέχρι τις 3 ακριβώς, τα κεριά είχαν λιώσει σε μαλακές ροζ λιμνούλες, και η λεμονάδα ήταν ζεστή. Η αυλή ακόμα μύριζε ζάχαρη και αντιλιακό, αλλά το γέλιο σβήνει. Η Άβα συνέχιζε να ρίχνει κλεφτές ματιές προς την μπροστινή πύλη, τα δάχτυλά της κολώδια από το γλάσο, το στρίφωμα του φορέματός της να πιάνει το φως του ήλιου. Κάθε λίγα λεπτά, ρωτούσε την ίδια ερώτηση, όλο και πιο ήσυχα κάθε φορά. Μαμά, νομίζεις ότι η νάνα και ο παππούς είναι σχεδόν εδώ? Χαμογέλασα όπως κάνουν οι μητέρες όταν σπάνε μέσα τους. Ίσως, γλυκιά μου, ίσως η κίνηση είναι κακή. Αλλά δεν υπήρχε κίνηση, καμία κλίση, καμία δικαιολογία, μόνο σιωπή. Συνέχισα το πάρτι ακόμα και όταν έφυγε ο τελευταίος καλεσμένος. Η Άβα καθόταν στα σκαλιά της βεράντας με ένα cupcake στο χέρι, τα λαμπερά παπούτσια της να κρέμονται. Κοίταζε τον δρόμο σαν να μπορούσε η πίστη η ίδια να οδηγήσει και να παρκάρει. Όταν ο ήλιος έπεσε χαμηλά, ψιθύρισε, ίσως να ξέχασαν. Γονάτισα δίπλα της, απομακρύνοντας τα μαλλιά από το πρόσωπό της. Ίσως, είπα, προσποιούμενος ότι δεν ένιωθα το λαιμό μου να σφίγγει. Αλλά περάσαμε καλά, έτσι δεν είναι? Εκείνη κούνησε το κεφάλι της, κουρασμένη τώρα, οι βλεφαρίδες της βαριές από τον ύπνο. Εκείνο το βράδυ, αφού την έβαλα για ύπνο, κάθισα στον καναπέ και κύλησα φωτογραφίες, εκείνη να χαμογελά με φίλους, τα μπαλόνια να κουνιούνται στο παρασκήνιο. Κάθε φωτογραφία φαινόταν σαν απόδειξη ότι είχα προσπαθήσει. Τότε το είδα.
Το μήνυμα της μαμάς που είχε σταλεί το πρωί. Πες στην Άβα χρόνια πολλά από εμάς. Αυτό ήταν. Καμία κλίση, καμία επίσκεψη, ούτε καμία τελεία στο τέλος της πρότασης. Κοίταξα την οθόνη για πολλή ώρα. Τότε κάλεσα. Δεν ξέρω καν γιατί. Ίσως ήθελα μια εξήγηση. Ίσως ένα ψέμα που να ακούγεται σαν αγάπη. Ο μπαμπάς απάντησε. Η φωνή του ήταν κοφτή, ενοχλημένη, σαν να είχα διακόψει κάτι. Τι είναι, Πινελόπη, γιατί δεν ήρθε σήμερα, ρώτησα. Μια παύση, μια αναστεναγμός γεμάτος περιφρόνηση. Δεν είχαμε διάθεση. Μπαμπά, είπα ήσυχα. Η Άβα σε περίμενε. Έκανε μια κάρτα. Μια άλλη παύση, και τότε η πρόταση που χώρισε τον κόσμο μου στα δύο. Το παιδί σου δεν σημαίνει τίποτα για εμάς. Για μια στιγμή, μόνο το χαμηλό βόμβο του ψυγείου άκουγα και το αίμα να χτυπάει στα αυτιά μου. Το σώμα μου έγινε κρύο πριν το μυαλό μου προλάβει να καταλάβει. Τι είπες μόλις, δεν το επανέλαβε. Απλά έκλεισε. Έμεινα εκεί με το τηλέφωνο ακόμα κολλημένο στο αυτί μου, κοιτάζοντας τον άδειο τοίχο απέναντι. Ούτε να κλαίω, ούτε να φωνάζω, απλά παγωμένη. Οι ζωγραφιές της Άβας πετούσαν στο ψυγείο πίσω μου. Μικρές καρδιές από κυρομπογιές και ανθρωπάκια, χαμογελώντας έναν κόσμο που δεν υπήρχε. Τα χέρια μου άρχισαν να τρέμουν. Γύρισα το τηλέφωνο, το έβαλα στον πάγκο, και ψιθύρισα σε κανέναν, εντάξει. Η σιωπή φύ πιο βαριά από τη θλίψη. Πήγα στο δωμάτιο της Άβας. Ήταν κοιμισμένη, τα μαλλιά της μπερδεμένα, το μάγουλό της ακόμα ροζ από την ημέρα. Γονάτισα δίπλα της και τη φίλησα στο μέτωπο. Είσαι τα πάντα, ψιθύρισα, ακόμα κι αν δεν μπορούν να το δουν. Πίσω στην κουζίνα, κοίταξα το ρολόι. 9 και 7 μετά μεσημβρίαν. Η ίδια ώρα που συνήθως ελέγχω τις πληρωμές της εβδομάδας. Η συνήθεια ήταν αυτόματη, ο αντίχειράς μου να αιωρείται πάνω από την εφαρμογή πριν σταματήσω τον εαυτό μου. Όχι αυτή τη φορά. Έριξα την υπόλοιπη λεμονάδα στον νηπτήρα, σκούπισα τον πάγκο καθαρά, και στάθηκα εκεί στην ησυχία, γνωρίζοντας ότι μετά από αυτή τη νύχτα, κάτι μέσα μου θα άλλαζε για πάντα. Δεν κοιμήθηκα εκείνη τη νύχτα. Απλώς καθόμουν στο τραπέζι της κουζίνας, παρακολουθώντας το ρολόι να χτυπά μετά τα μεσάνυχτα, επαναλαμβάνοντας τα λόγια του ξανά και ξανά. Το παιδί σας δεν σημαίνει τίποτα για εμάς. Δεν αντίχησαν. Χάραξαν. Κάθε συλλαβή ένιωθα σαν μια τομή που δεν μπορούσα να σταματήσω να αγγίζω. Το τηλέφωνο ήταν ακόμα στον πάγκο όπου το είχα αφήσει. Η αντανακλάση μου έλαμπε αχνά στη σκοτεινή οθόνη. Μαλλιά ανακατωμένα, μάτια πρισμένα, μια εκδοχή του εαυτού μου που barely recognized. Έφτασα να το πιάσω όχι για να τους καλέσω, αλλά για να τελειώσω κάτι. Για χρόνια, είχα κρατήσει την ειρήνη πληρώνοντάς την. Κάθε Δευτέρα στις 9 προμεσημβρίας, μετέτρεπα την ενοχή σε νόμισμα. Τώρα, είχα τελειώσει με την αγορά συγχώρεσης που ποτέ δεν υπήρξε. Άνοιξα την εφαρμογή τραπεζικής μου. Τα χέρια μου έτρεμαν καθώς κύλιζα μέσα από τις επαναλαμβανόμενες πληρωμές. Ενίκιο, τρόφιμα, λογαριασμοί, ασφάλιση. Κάθε μία είχε το όνομά μου δίπλα τους. Κοίταξα τη λίστα, έπειτα άρχισα να διαγράφω μία-μία, σαν να κόβω νήματα μαριονέτας. Κλικ, ακύρωση, επιβεβαίωση. Με κάθε χτύπημα, ο καρδιακός μου παλμός σταθεροποιήθηκε. Ο τρεμούλιασμός μειώθηκε. Μέχρι τη στιγμή που έφτασα στην τελευταία γραμμή, αυτόματη μεταφορά $700 κάθε Δευτέρα, ένιωσα παράξενα ήρεμη. Το διέγραψα κι αυτό. Και έτσι, 8 μήνες συνήθειας εξαφανίστηκαν. Για μια μακρά στιγμή, το δωμάτιο ήταν σιωπηλό. Το ψυγείο βούιζε, οι σωλήνες γκρίνιαζαν, η νύχτα πίεζε κοντά στα παράθυρα. Τότε το τηλέφωνο μου δόνησε. Ένα μήνυμα από τη μαμά. Μπορείς να μας παραγγείλεις δείπνο, τίποτα φανταχτερό, απλώς κινέζικο ή κάτι τέτοιο. Δεν έχουμε φαγητό στο σπίτι. Το κοίταξα. 40 λεπτά. Τόσο χρόνο χρειάστηκαν για να το προσέξουν. 40 λεπτά μετά την εξάλειψη της κόρης μου, με μια πρόταση ήθελα να παραγγείλουν φαγητό. Ο αντιχειράς μου αιωρούνταν πάνω από την οθόνη. Θα μπορούσα να είχα πληκτρολογήσει κάτι, οτιδήποτε. Μια προειδοποίηση, ένα αντίο. Αλλά δεν το έκανα. Κλείδωσα το τηλέφωνο και το έβαλα με την οθόνη προς τα κάτω. Αντίθετα, περπάτησα προς το δωμάτιο της Άβας. Ήταν κουλουριασμένη, αναπνέοντας απαλά, το μικρό της χέρι κρατούσε το λούτρινο κουνέλι που είχε ονομάσει Ελπίδα. Κάθισα στην άκρη του κρεβατιού της, απομακρύνοντας μια τούφα μαλλιών από το μέτωπό της. Ποτέ ξανά, ψιθύρισα όχι σε αυτήν, αλλά στον εαυτό μου. Αυτή ήταν η στιγμή που η ενοχή πέθανε. Συνειδητοποίησα ότι δεν τους χρωστούσα τίποτα. Ούτε χρήματα, ούτε εξηγήσεις, ούτε άλλη σταγόνα ειρήνης. Η σιωπή μου ήταν αρκετή.
Ήταν πιο δυνατή από οποιαδήποτε αντιπαράθεση θα μπορούσε ποτέ να είναι. Όταν τελικά σηκώθηκα, ο αέρας φάνηκε πιο ελαφρύς, το βάρος στο στήθος μου ανυψωνόταν για πρώτη φορά μετά από χρόνια. Έσβησα το φως του διαδρόμου και παρακολούθησα το σπίτι να βυθίζεται στο σκοτάδι, μια καθαρή, τελική μορφή. Ορισμένες προδοσίες δεν χρειάζονται καυγά. Χρειάζονται κηδεία. Και εκείνη τη νύχτα, έθαψα την εκδοχή του εαυτού μου που ακόμα πίστευε ότι η οικογένεια σήμαινε αγάπη. Το πρωί μετά από εκείνη την τηλεφωνική κλήση, το ηλιακό φως χυνόταν πάνω στο τραπέζι της κουζίνας σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Αλλά δεν μπορούσα να ξεπεράσω τη φωνή του. Το παιδί σας δεν σημαίνει τίποτα για εμάς. Αντίχησε κάτω από κάθε ήχο, ακόμα και το βούισμα του ψυγείου. Η Άβα κοιμόταν ακόμα. Έφτιαξα καφέ απλώς για να έχω κάτι να κρατώ. Το τηλέφωνο χτύπησε. Άγνωστος αριθμός. Για μια στιγμή, σχεδόν το αγνόησα. Κυρία Χις, είμαι ο Ρίτσαρτ, ο ιδιοκτήτης των γονιών σας. Ήθελα απλώς να ελέγξω. Το ενίκιο δεν ήρθε, κάτι που δεν είναι σαν εσάς. Όχι σαν εμένα. Η λέξη τσίμπησε. Δεν είναι πια ευθύνη μου, είπα. Θα πρέπει να το διαχειριστούν, δίστασε. Μου είπαν ότι εσύ διαχειριζόσουν τις πληρωμές τους. Το έκανα παλιά. Ο τόνος μου με ξάφνιασε ακόμα και εμένα. Επίπεδος, σταθερός. Όχι πια. Όταν έκλεισα το τηλέφωνο, ένιωσα κάτι να αλλάζει, σαν να σπάει ένα κορδόνι. Δεν ήμουν το δίχτυ ασφαλείας τους τώρα, απλά ένα άτομο που έπινε κρύο καφέ στο σπίτι της. Στις 10, με κάλεσε ο αδελφός μου. Πεν. Η μαμά λέει ότι έχεις χάσει το μυαλό σου. Γέλασα ήσυχα. Ορίστε, χάσει. Είπε, τους κόβεις. Τους κόβω. Ο Ράιαν σιώπησε για μερικές στιγμές. Καλά. Τελείωσα κι εγώ. Έκλεισα τα μάτια. Τι, τους έστελνα χρήματα, παραδέχτηκε. Όχι τόσα όσο εσύ. Μερικές εκατοντάδες το μήνα. Τρόφιμα, βενζίνη, μικροπράγματα. Σκέφτηκα ότι ίσως αν βοηθούσαμε και οι δύο, θα άλλαζαν. Ποτέ δεν μου το είπαν, ψιθύρισα. Ούτε εκείνοι μου είπαν για σένα, είπε. Φαίνεται ότι πληρώναμε ενίκιο στην ίδια ενοχή. Βυθίστηκα σε μια καρέκλα, κρατώντας την κούπα. Έτσι, μας είπαν ψέματα και στους δύο. Ναι, αλλά αυτή τη φορά σταματήσαμε. Η φωνή του έσπασε ελαφρώς. Έκανες το σωστό, Πεν. Πριν προλάβω να απαντήσω, μια άλλη ειδοποίηση φώτισε το τηλέφωνό μου, μια ετικέτα στο Facebook. Μια επανάληψη ζωντανής μετάδοσης με τίτλο «Η αλήθεια για την κόρη μας». Το στομάχι μου γύρισε. «Ω, Θεέ! Μην το παρακολουθήσεις», είπε γρήγορα ο Ράιαν. Αλλά ήδη το παρακολουθούσα. Η εικόνα έδειχνε τη μητέρα μου να κρατάει ένα χαρτομάντιλο σαν ηθοποιός που έχει πιαστεί στη μέση ενός μονολόγου, τον πατέρα μου να κάθεται δίπλα της, με τα χέρια σταυρωμένα. Η μαμά σφύριξε. Πάντα υποστηρίζαμε την Πενελόπη σε όλα, αλλά αυτή έχει πει ψέματα, λέγοντας στους ανθρώπους ότι είμαστε τέρατα που αρνούμαστε να δούμε το παιδί της. Τίποτα από αυτά δεν είναι αλήθεια. Ο μπαμπάς πλησίασε πιο κοντά στην κάμερα. Μας έχει αναγκάσει να της δίνουμε χρήματα εδώ και χρόνια. Χρειάζεται βοήθεια. Δεν ανοίξα τα μάτια. Απλά παρακολουθούσα αναισθητοποιημένη μέχρι τη στιγμή που ήξερα ότι θα ερχόταν. Ο πατέρας μου σήκωσε μια εκτυπωμένη φωτογραφία της Άβα που χαμογελάει στο ροζ φόρεμά της για τα γενέθλια και είπε τα ίδια λόγια ξανά, αυτή τη φορά στον κόσμο. Αυτό το παιδί δεν υπάρχει για εμάς. Πάγωσα. Το γέλιο της Άβα από το πάρκο, τα μικρά της χέρια να χειροκροτούν τα κεριά, φλέρταρε στο μυαλό μου σαν μια ταινία που καίγεται. Έκλεισα το βίντεο, αδύνατη να το τελειώσω. Μέσα σε μία ώρα, μηνύματα άρχισαν να καταφθάνουν. Το βλέπεις αυτό, είναι ο μπαμπάς σου, σχόλια σωρεύτηκαν κάτω από το βίντεο, μισή συμπάθεια, μισή κρίση. Ποιος λέει τέτοια πράγματα για ένα εξάχρονο, ίσως το άξιζε. Προσευχόμαστε για τις καρδιές τους. Αν αυτό είναι αληθινό, είναι αηδιαστικό. Έκλεισα το τηλέφωνό μου. Το σπίτι φαινόταν πολύ ήσυχο, σαν να μην ήθελε ούτε ο αέρας να κινηθεί. Αργότερα το απόγευμα, ο Ράιαν έστειλε μήνυμα, μη δημοσιεύσεις τίποτα. Άφησέ τους να πνιγούν στα λόγια τους. Υπάκουσα. Σιωπή. Έμαθα ότι μπορεί να είναι πιο δυνατή από την οργή. Μέχρι το βράδυ, το βίντεο είχε διαδοθεί στη μικρή μας πόλη. Οι φίλοι της εκκλησίας τους το μοιράστηκαν με emojis προσευχής. Άλλοι σχολίασαν, τι είδους παππούδες λένε ότι η παλήρια γυρίζει χωρίς να σηκώσω ούτε ένα δάχτυλο. Το επόμενο πρωί, ο Ρίτσαρντ έστειλε ξανά μήνυμα. Έχουν ειδοποιηθεί να εκενώσουν σε 30 ημέρες. Λυπάμαι που ήρθε σε αυτό. Δεν απάντησα. Δεν χρειαζόταν. Η δικαιοσύνη για μια φορά ήταν αποτελεσματική. 2 μέρες αργότερα,
η ξαδέλφη μου Λόρεν κάλεσε, με τη φωνή της να τρέμει από θυμό. Είναι στην οικογενειακή συγκέντρωση. Μπορείς να το πιστέψεις, κάτσασα το μέτωπό μου. Δεν είχαν προσκληθεί. Εμφανίστηκαν ούτως ή άλλως, προσπαθώντας να κερδίσουν συμπάθεια. Λόρεν, έχω τελειώσει με το να προσποιούμε, είπε. Ίσως να θέλεις να ελέγξεις το Facebook αργότερα. Τότε έκλεισε. 1 ώρα αργότερα, το έκανα. Το βίντεο ανέβαινε ήδη και μοιραζόταν θολές, χειροποίητες λήψεις από το τηλέφωνο κάποιου. Ένας ηλιόλουστος κήπος με πικνίκ, πλαστικά ποτήρια. Οι γονείς μου στέκονταν κοντά στο κέντρο, η μαμά μου μιλούσε σε έναν κύκλο συγγενών παρακαλώντας, ο μικρομετόνο, τι και να σου είπε η Πινελόπη, είπε ότι την αγαπάμε. Και αυτό το καημένο παιδί. Είναι μπερδεμένο. Η φωνή της Λόρεν μπήκε απότομα και καθαρά. Πριν ή μετά είπες ότι το παιδί της δεν υπάρχει. Η κάμερα στράφηκε προς αυτήν. Κρατούσε το τηλέφωνό της, η ένταση να βουίζει. Από το μικρό ηχείο ακουγόταν η φωνή του πατέρα μου, αναμφισβήτητη. Το παιδί σου δεν σημαίνει τίποτα για εμάς. Αχ, συλλογική αναπνοή. Η μητέρα μου πάγωσε στη μέση της πρότασης. Το πρόσωπο του πατέρα μου άδειασε από χρώμα. Ολόκληρη η αυλή σιώπησε εκτός από μια χλωκοπτική μηχανή που βούιζε κάπου μακριά. Τότε ο θείος Τζέιμς σηκώθηκε αργά, η φωνή του ήρεμη αλλά σταθερή. Αν έτσι συμπεριφέρεσαι στην εγγονή σου, δεν ανήκεις εδώ. Κανείς δεν αντέτεινε. Κανείς δεν τους παρηγόρησε. Έφυγαν χωρίς λέξη, πρόσωπα χλωμά, μάτια χαμηλωμένα. Η κάμερα γύρισε πίσω στη Λόρεν. Κάποιος μουρμούρισε, καλή για αυτήν. Μια άλλη φωνή είπε, ήρθε η ώρα. Παρακολούθησα το κλιπ 3 φορές, μετά έβαλα το τηλέφωνο κάτω και γέλασα ένα ήσυχο, τρέμοντας γέλιο που προερχόταν από τα βάθη του στήθους μου. Όχι σκληρό, απλά απελευθερωμένο. Ο Ράιαν κάλεσε εκείνο το βράδυ. Το είδες? Το είδα. Ταπεινώθηκαν, είπε. Τελικά, ταπεινώθηκαν, είπα ήσυχα. Και δεν χρειάστηκε να κάνω τίποτα. Μερικές φορές η αλήθεια φροντίζει τον εαυτό της, μουρμούρισε. Εκείνο το βράδυ, καθόμουν δίπλα από το κρεβάτι της Άβα ενώ κοιμόταν, το χέρι της τυλιγμένο γύρω από το λούτρινο κουνελάκι της. Για πρώτη φορά μετά από μήνες, το στήθος μου δεν πονούσε. Άκουσα τον αχνό ήχο της βροχής να χτυπάει το παράθυρο και σκέφτηκα κάθε Δευτέρα πρωί που έχασα πληρώνοντας για αγάπη που ποτέ δεν υπήρξε. Άνοιξα το λάπτοπ μου όχι για να στείλω, αλλά για να ελέγξω την ιστορία επιβεβαίωσης. 8 μήνες πληρωμών, γραμμή μετά από γραμμή ολοκληρωμένων. Σκύψαμε στο τέλος και ψιθύρισα, όχι πια. Το επόμενο πρωί, οι τίτλοι στις ειδήσεις της μικρής μας πόλης στο Facebook ήταν σκληροί. Εκκλησιαστικό ζευγάρι εκτεθειμένο για την αποκήρυξη της εγγονής. Κάποιος είχε κόψει και τα 2 βίντεο μαζί, τη ζωντανή μετάδοση και τη σκηνή της συγκέντρωσης. Τα σχόλια ήταν αμήλικτα. Υποκρισία στην καλύτερη της μορφή. Δεν μπορείς να σβήσεις το ίδιο σου το αίμα. Αυτό το καημένο κοριτσάκι. Μέχρι το μεσημέρι, η εκκλησία τους διέγραψε τις φωτογραφίες από την ιστοσελίδα. Ο ιδιοκτήτης άλλαξε τις κλειδαριές. Οι υποστηρικτές του σιώπησαν. Δεν ανάρτησα τίποτα. Δεν γιόρτασα. Απλά πήρε την Άβα στο πάρκο ξανά. Έκανε αστέρια στο πεζοδρόμιο και είπε, «Μαμά, αυτό είναι για το θείο Ράιν». Ο αέρας μύριζε βροχή και σκόνη κυμολίας. Γέλασε και ο ήχος ήταν τόσο καθαρός που πόνεσε. Όταν γυρίσαμε σπίτι, βρήκα έναν φάκελο στο γραμματοκιβώτιο, κρέμ χαρτί, το όνομά μου γραμμένο προσεκτικά μπροστά. Μέσα ένα σύντομο σημείωμα με τη γραφή της θείας Βιρτζίνια, διάλεξαν την υπερηφάνεια αντί της αγάπης. Εσύ διάλεξες το παιδί σου. Έτσι πρέπει να φαίνεται η οικογένεια. Το δίπλωσα και το έβαλα σε ένα σιρτάρι. Ορισμένες νίκες δεν χρειάζονται χειροκροτήματα. Εκείνη τη νύχτα, καθώς έβαζε την Άβα στο κρεβάτι, εκείνη χασμουρήθηκε. «Μαμά, μπορεί να έρθουν η νάνα και ο παππούς του χρόνου?» δίστασα. «Όχι, μωρό μου. Δεν θα έρθουν πια». Εκείνη κούνησε το κεφάλι της σκεπτική. «Εντάξει. Μπορούμε να καλέσουμε τον θείο Ράιαν αντί». Χαμογέλασα, απομακρύνοντας τα μαλλιά από το μαγουλό της. «Ναι, γλυκιά μου. Αυτό ακούγεται τέλειο». Όταν έκλεισα το φως, το δωμάτιο ήταν ήσυχο. Αλλά αυτή τη φορά, δεν ήταν άδειο. Ήταν ήρεμο, κερδισμένο. Την επόμενη εβδομάδα, όλα φάνηκαν πιο ήσυχα, σαν ο κόσμος να είχε επιτέλους εκπνεύσει. Οι ατελείωτοι ήχοι, τα μηνύματα, ο θόρυβος, όλα ξεθόριασαν σε έναν θαμπό βόμβο. Οι γονείς μου είχαν εξαφανιστεί από τα social media, τα προφίλ τους είχαν σβηστεί. Η εκκλησία τους εξέδωσε μια σύντομη δήλωση για την οικογενειακή θεραπεία, αλλά όλοι ήξεραν τι σήμαινε. Δεν ένιωθα νικητής. Ένιωθα ελεύθερη. Τον τύπο ελευθερίας που δεν βιάζεται,
που απλώς κάθεται δίπλα σου στο πρωινό φως του ήλιου και σε αφήνει να αναπνεύσεις. Η Άβα τραγουδούσε στο τραπέζι του πρωινού, απλώνοντας μαρμελάδα σε φρυγανισμένο ψωμί, ανυποψίαστη για την καταιγίδα που είχε επιτέλους περάσει. Ο Ράιαν πέρασε εκείνο το Σαββατοκύριακο με ψώνια και ένα χαμόγελο που έφτανε μέχρι τα μάτια του. «Φαίνεσαι πιο ελαφριά», είπε. «Ίσως είμαι», απάντησα. Οδηγήσαμε στη Θεία Βιρτζίνια για το μεσημεριανό της Κυριακής. Λεμονόπιτα να κρυώνει στον πάγκο, το φως του ήλιου να ρέει μέσα από δαντελένιους κουρτίνες. Με αγκάλιασε πρώτα την Άβα, μετά εμένα. «Η ειρήνη σου ταιριάζει, Πενελόπη», είπε. Κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού, μίλησε για τα όρια, για το πως η αγάπη χωρίς σεβασμό δεν είναι καθόλου αγάπη. Άκουσα. Πραγματικά άκουσα. Και για πρώτη φορά, το πίστεψα. Αργότερα, ενώ η Άβα χρωμάτιζε στο τραπέζι, η Θεία Βιρτζίνια μου έβαλε έναν φάκελο στο χέρι. Για όταν ξεχνάς, γιατί σταμάτησες μέσα ήταν μια μόνο γραμμή, η καλοσύνη με όρια είναι δύναμη. Εκείνη τη νύχτα, παρακολούθησα την Άβα να κοιμάται και συνειδητοποίησα ότι η σιωπή στο σπίτι μας δεν ένιωθε πια σαν τιμωρία. Ένιωθε σαν προστασία. Στάθηκα μπροστά από την πόρτα της Άβας, παρακολουθώντας το στήθος της να ανεβαίνει και να κατεβαίνει κάτω από την απαλή λάμψη του νυχτερινού φωτός της. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, δεν φοβόμουν το αύριο. Δεν χρωστούσα σε κανέναν ειρήνη παρά μόνο σε εμάς. Οι γονείς μου είχαν διαλέξει την περηφάνεια. Εγώ διάλεξα την ελευθερία. Και αυτή η επιλογή, ήσυχη, σταθερή, τελική, ήταν η πιο δυνατή εκδίκηση που θα μπορούσα ποτέ να δώσω. Αν ποτέ χρειάστηκε να απομακρυνθείς για να προστατεύσει την ειρήνη σου, δεν είσαι μόνος.